Και για πες, ποια είναι η πιο όμορφη κοπέλα που έχεις? Με μένα θεωρώ είναι η Μαρία. Ναι, γιατί σε όνομα πατάει τώρα. Τι κάνει? Μα πατάει. Θέλω το κούρεμα από εδώ πίσω να το κάνεις ολόκληρο από εδώ πίσω. Ολόκληρο από πίσω. Τι να σου κάνω ολόκληρο πίσω? Από πίσω και από εδώ φράτζες. Πόσες φράτζες? 2. Τι είναι να σου κάνω 2 φράτζες, ρε, μη κάψεις. 2 φράτζες. Δηλαδή θέλω να σου κάνω κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο εδώ. Ναι. Αυτό δεν είναι κούρεμα, αυτό είναι αστείο, ξέρω εγώ. Λοιπόν, άκου. Θέλω να διαλέξεις έναν διάσημο που θες να κάνω το μαλλί του σε σένα. Γιατί δεν μπορώ με 2 φράτζες και πίσω λίγο, δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Λοιπόν, θέλω το πάμε. κούρεμα, κάτσε να σκεφτώ. Θέλω το κούρεμα κάτσε να σκεφτώ, του τρανού. Το τρανού. Ναι. Η φράτζα. Ναι. Αυτό είναι μία φράτζα όμως, δεν είναι 2 φράτζες. Καλά, άντε να κάνουμε μία, δεν είναι και τίποτα. Α, συμβιβάστηκες δηλαδή. Πάμε να κάνουμε το κούρεμα του τρανού λοιπόν. Θα κάνουμε και σχέδιο. Ναι, εννοείται. Τι σχέδιο? Κανονικό αυτό που έχει. Ποιο, τι έχει? Θα κάνουμε το 6-7. Ναι. Τίποτα άλλο? Κάνω άλλο σχέδιο? Αυτό το 6-7 που είναι το Θέλω να σου αγαπημένο. κάνω το πρόσωπο του τρανού στο κεφάλι σου. Δεν γίνεται. Γιατί δεν γίνεται? Γιατί θα φωνάζει η μαμά μου. Για πες, είσαι καλό στο σχολείο. Καλώς, παίρνω 10 άριστα. Σε όλα. Ναι, σε όλα. Σίγουρα. Ναι. Εντάξει, πας. 5η δημοτικού. 5η δημοτικού. Ναι. Όπα ρε φίλε, είσαι μεγάλος εσύ, Και τι θες να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Λεωφοριατζής. Λεωφοριατζής, γιατί λεωφοριατζής? Γιατί μ' αρέσει να οδηγάω. Για πες, έχεις καμιά κοπέλα? Έχω την Εύη που ήταν στην πρώτη δημοτικού και στην πέμπτη. Από πρώτη δημοτικού μέχρι τετάρτη δημοτικού. Ναι. Ναι, και τώρα με παράτησε επειδή πήγε στο Γάλλιο και βρήκα μια άλλη. Πώς τη λένε την καινούργια? Βρήκα μια καινούργια, τη Μαρία, την Λιδία, τη Θεόνη. Πώς, αυτή δεν είναι μία, αυτή είναι 3. Ναι, γιατί μου αρέσουν πολλές κοπέλες να έχω. Έλα, κι εγώ Ναι. έχω κοπέλα, αλλά έχω μία κοπέλα. Δεν θέλω άλλη. Ναι. Εμένα με θέλουν όλες οι κοπέλες επειδή με μυρίζουν από το Άξ. Μ' αρέσουν τα ποδοσφαιρικά εμένα, γιατί είναι το αγαπημένο μου δημοφιλές. Είσαι ποδοσφαιριστής δηλαδή. Ναι, η πρώτη μου ομάδα είναι ο Ρονάλντο και ο άλλος είναι ο Παναθηναϊκός. Πρώτη σου ομάδα είναι ο Ρονάλντο. Ναι. Και για πες, ποια είναι η πιο όμορφη κοπέλα που έχεις? Με μένα θεωρώ είναι η Μαρία. Η Μαρία. Την είπες πριν η Μαρία? Ναι, γιατί σε όνομα πατάει τώρα. Τι κάνει? Μα πατάει. Σε απατάει η Θεόνη. Γιατί σε Ναι. απατάει η Θεόνη? Επειδή βρήκε το Λουκά. Ο το Λουκά, τρίτο. Λουκάνικα πες. Γιατί με πατάς Θεόνη, έτσι της είπα. Και μετά μας πάνε.